Αστέρης. Λόξ. Ζολί. Κάτσε Αστέρι. Μπράβο. Κάτσε Λόξ. Μπράβο. Κάτσε Ζολί. Κάτσε. Μπράβο. Κάτσε Λόξ. Κάτσε. Λόξ. Κάτσε. Μπράβο Αστέρι μου. Μπράβο παιδιάκι μου εσύ. Παιδιάκι μου εσύ. Πού είναι τα αγόρι μου. Πού είναι τα αγόρι μου. Αστεράκο μου. Αστέρι. Όμορφέ μου εσύ. Πού είναι η ζολή σου. Φιλάκια. Φιλάκια με τη ζολή του. Φιλάκια με τη ζολή του μωρέ. Ναι το παιδί μου. Ναι το αγόρι μου. Κάτσε. Μπράβο. Κάτσε Λόξ. Μπράβο Λόξ. Κάτσε Ζολί. Μπράβο Ζολί. Κάτσε Λόξ. Κάτσε. Μπράβο. Αστέρις μου. Μπράβο τα αγόρι μου.